Αλέξανδρος Ιανναίος και Αλεξάνδρα. Επιτυχής και πλήρως ικανοποιημένοι, ο βασιλεύς Αλέξανδρος Ιανναίος και η σύζυγός του η βασίλισσα Αλεξάνδρα περνούν με προπορευομένη μουσικήν και με παντίαν μεγαλοπρέπειαν και χλειδίν περνούν απ' τες οδούς της Ιερουσαλήμα. Ετελεσφόρησε λαμπρός το έργον που άρχισαν ο Μέγας Ιούδας Μακαβαίος και οι 4 περιώνυμοι αδελφοί του, και που μετά ανενδότως συνεχίσθη εν μέσω πολλών κινδύνων και πολλών δυσχεριών. Τώρα δεν έμεινε τίποτε το ανίκιον. Έπαυσε κάθε υποταγή στους αλαζόνας μονάρχας της Αντιοχίας. Ιδού ο βασιλεύς Αλέξανδρος Ιανναίος και η σύζυγός του η βασίλισσα Αλεξάνδρα καθόλα ίση προς τους Σελευκίδας. Οι Ιουδαίοι καλοί, οι Ιουδαίοι αγνοί, οι Ιουδαίοι πιστοί προπάντων. Αλλά καθώς που το απαιτούν οι περιστάσεις και της ελληνικής λαγιάς οι δήμονες και με Έλληνας και με ελληνίζοντας μονάρχας σχετισμένοι, πλην σαν ίση και να ακούεται. Το όντι ετελεσφόρησε λαμπρός, ετελεσφόρησε περηφανός το έργον που άρχισαν ο Μέγας Ιούδας Μακαβαίος και οι 4 περιώνυμοι αδελφοί του.